τόσο ζωντανό σαν πραγματικό. Ο άντρας που υποτίθεται είδε στο όνειρό σου. Το βλέμμα του ήταν σαν να με χαϊδεύει όλο μου το σώμα. Απαλά. Doctor, is it certain that Anna is pregnant? Αυτή είναι η τελευταία φορά που κάναμε έρωτα κανονικά. Πριν από 6 μήνες στην Αθήνα. Ανά, είσαι έγκυος. Δεν γίνεται να είμαι έγκυος. How proud I am to be a member of most awesome scientific team who's ever passed through Siberia. Δεν αντέχω να με υποψιάσει για κάτι. Reactions by the people in the church might be fair or unfair. I believe her. Τι είναι αυτό που φοράς στο λαιμό σου? I'm the only one that has sacrificed so much. We were here a long time before you arrived. All that suspicion. Δεν έχω μυστικά από σένα, πρέπει να το καταλάβεις αυτό. Θέλω να μάθω. Πες μου επιτέλους την αλήθεια. Δεν